Έχουμε τον καλεσμένο μας. Τον έχουμε. Θα πάμε κατευθείαν σε ωραία. αυτόν. Διευθύνων σύμβουλος της ΠΑΕ Βέρεια και αντιπρόεδρος Super League 2, η οποία είναι χιλιοταλαιπωρημένη και είναι και στο προσκήνιο κιόλας από χθες. Θα μας τα πει όμως καλύτερα και θα μας βοηθήσει λίγο να καταλάβουμε και τι γίνεται. Ο κύριος Αχιλλέας Μπίκας, που είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Κύριε Μπίκα, τι κάνετε? Καλησπέρα από το Λίμπερο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Είστε καλά? Όλα καλά. Όσο γίνεται καλά με αυτά που ζούμε τώρα φέτος στη Β' Εθνική. Δεν σας έχει, να το πω έτσι, να το ξεκινήσω έτσι και λίγο απλά, ρε παιδί μου, όσο χιουμοριστικά μπορούμε να το πάμε, δεν σας έχει πονέσει το κεφάλι με όλη αυτή την Εντάξει, κατάσταση? Πραγματικά η κατάσταση είναι πρωτόγνωρη, ναι. Έχει δημιουργηθεί ένα μεγάλο μπέρδεμα με τον καινούριο αθλητικό νόμο, με τις επιτροπές, με την ΕΠΟ, με τις προσφυγές. Εντάξει, είναι καταστάσεις οι οποίες δεν αρμόζουν στο ποδόσφαιρο. Κύριε Μπίκα, νομίζω είναι πιο εύκολο να εξηγήσει κάποιος σε κάποιον άσχετο το θεώρημα της σχετικότητας του Αϊνστάιν παρά να δώσει μια πλήρης εικόνα για τι συμβαίνει στη Super League 2. Δηλαδή, η κάθε ομάδα κουβαλάει πίσω μια ιστορία. Άλλοι έχουν άδεια, άλλοι δεν έχουν, άλλοι απαγόρευση μεταγραφών, άλλοι έχουν κάνει έσταση. Πραγματικά ένα μπάχαλο, νομίζω, άνευ προηγουμένου. Κάθε χρονιά έχουμε τέτοια φαινόμενα. Πραγματικά έτσι μαζί... ακριβώς είναι, όπως τα λέτε. Δεν ξέρω να βγάζετε άκρη. Τα λέτε και όλα αυτά γιατί δεν τηρήθηκαν οι προθεσμίες, δεν τηρήθηκαν. Δόθηκαν πολλές παρατάσεις σε πολλές ομάδες. Θα έπρεπε μέχρι 15 Ιουλίου, όπως είχαμε πει αρχικά με τον κύριο Αβγενάκη και το καινούργιο αθλητικό νόμο, να τηρηθούν όλα τα κριτήρια που ζήτησε η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και από εκεί και πέρα όποιος δεν μπορούσε να τα τηρήσει να μείνει εκτός Β' Εθνικής. Αυτό ήταν και το σκεπτικό για να καθαρίσει το ποδόσφαιρο από ομάδες οι οποίες δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν οικονομικά και δημιουργούν μετέπειτα χρέη σε ποδοσφαιριστές. Εγώ νομίζω, κύριε Μπίκα, επί της ουσίας τιμωρείται, κατά το ποδόσφαιρο τιμωρείται, αλλά τιμωρούνται και οι ομάδες που έχουν στόχους, πληρώνουν, έχουν μια δομή κανονική που αρμόζει σε μια επαγγελματική ομάδα. Τη Βέρεια θα πω, την Ξάνθη, τη Λάρισα, ο Εργοτέλης, η Καλαμάτα. Είναι πολλές ομάδες οι οποίες είναι σοβαρές και δεν τους αξίζει αυτή η μεταχείριση. Και σίγουρα πάντως δεν είναι 36, κύριε Μπίκα, οι σοβαρές ομάδες. αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μα και 40 να ήταν από τη στιγμή που έγινε αυτός ο αθλητικός νόμος, αρκεί να μπορούσαν όλοι να εκπληρώσουν τα κριτήρια που θέσανε την κατάλληλη στιγμή, στις 15 Ιουλίου. Τότε θα μπορούσαμε και εμείς με τη σειρά μας να πάμε να διεκδικήσουμε καλύτερα τηλεοπτικά, να ξέρουμε πόσοι θα είμαστε, ίσως ακόμα και θα διεκδικούσαμε πιο εύκολα παραπάνω ομάδες στην Super League 1. Εδώ μας ασχολείται. Όχι, ολοκλήρωστε, ολοκλήρωστε. Εδώ η ένσταση, ας πούμε, η δική μου και αρκετών που λέτε, όντως, όχι, είναι σωστό αυτό ότι και 40 να ήταν, άμα τα είχαν όλα έτοιμα στην ώρα τους, ας συμμετάσχουν στο πρωτάθλημα. Απλά επειδή πέρυσι, το βλέπατε κι εσείς, έγινε νομίζω το καλύτερο πρωτάθλημα της Super League 2 την τελευταία δεκαετία. Ανταγωνιστικό, με αγωνία μέχρι την τελευταία στιγμή και χωρίς διάφορα παρατράγουδα. Και φάνηκε να υπάρχει μια καλή βάση, μια καλή συνταγή. Πάει και χαλάει αυτό το πράγμα τώρα με δύο ομίλους. Με τόσες πολλές ομάδες. Και με τα χρήματα να μην ξέρεις πού να πρωτοδώσεις. Γιατί φαντάζομαι ότι θα πάμε σε ισόποσο καταμερισμό και των τηλεοπτικών κυρίως. Εντάξει, και του στοιχήματος εννοείται. Αυτό δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα. Το στοιχήματος θα είναι σίγουρα ισόποσο. Το τηλεοπτικό θα εξαρτηθεί από τη συμφωνία που θα υπογράψουμε με την ΕΡΤ. Ναι. Είναι όμως πολλές ομάδες. Δηλαδή τώρα είναι ένα project και ένα πλάνο. Είναι αρκετές οι ομάδες. Το οποίο δηλαδή εγώ σε άλλη σύγχρονη ποδοσφαιρική χώρα, τώρα εντάξει, όχι ότι η Ελλάδα είναι και ορισμός σύγχρονης ποδοσφαιρικής χώρας, δεν βλέπω δεύτερη κατηγορία με δύο ομίλους, ας πούμε, και με τόσες πολλές ομάδες και να ανεβαίνει μόνο ένας. Ναι, αυτό είναι άλλο κομμάτι που νομίζω το να ανεβαίνει μόνο ένας και δεν μπήκα από 36 ομάδες, εάν μη τι άλλο. Δεν είναι και σοβαρό, έτσι, δεν είναι? Δηλαδή, είναι ασόβαρη απόφαση και μεγάλη αδικία. Ένας από κάθε όμιλο θα έπρεπε να ανέβει σίγουρα. Και να μιλάμε ίσως η πρόταση για τους δεύτερους... που έκανε η διοργανώτρια αρχή, που ήταν πρόταση του κυρίου Λετσάκου και του κυρίου Σταμούλη, γιατί εγώ ακόμα δεν είχα μπει στο Συμβούλιο, ήταν ολόσωστη. Έπρεπε να είναι δύο ομάδες, μία από το βορρά, μία από το νότο, και οι δεύτερες ομάδες να παίξουν μπαράζ μεταξύ τους και να διεκδικήσουν μια τρίτη θέση. Με την ομάδα που θα ήταν τρίτη από το τέλος της Super League. Αυτό είναι το σωστό. Τώρα, αλλά για να μιλάμε και ρεαλιστικά, δύσκολα η Super League 1 θα έλεγε ναι να πέσουν τρεις ομάδες ή δύο και συν ένας. Αλλά τουλάχιστον νομίζω η λογική λέει ότι θα έπρεπε να ανέβουν οι πρώτοι κάθε ομίλου. Τουλάχιστον. Εντάξει, θα μπορούσε να δεχτεί μια μικρή αύξηση στην Super League 1 ομάδων. Ναι. Τα έσοδα ούτως ή άλλως πλέον είναι πάρα πολλά στην Α Εθνική. Ναι. Και τώρα μετά από το χθεσινό που έχει γίνει, που νομίζω ότι εντάξει, η απόφαση που βγήκε από το διαιτητικό έχει και μια λογική, διότι δεν γίνεται τώρα ομάδες οι οποίες δεν πληρούσαν τα κριτήρια ή άρεσαν οτιδήποτε να έχουν δικαίωμα να κάνουν και ελεύθερα μεταγραφές χωρίς. Δηλαδή τώρα τι γίνεται? Τώρα εμείς περιμένουμε καταρχάς σε πρώτη φάση σαν διοργανώτρια να δούμε και το σκεπτικό αυτής της απόφασης.
Περιμένουμε να δούμε αν θα υπάρξει κάποια αντίδραση που οι πληροφορίες μου λένε ότι θα υπάρξει από τις 9 ομάδες οι οποίες θα προχωρήσουν σε έφεση. Και τότε θα μπορέσουμε να αποφασίσουμε το τι μέλη γενέστε με το πρωτάθλημα. Καλά Χριστούγεννα. Άρα σέντρα πάλι, δηλαδή εκεί που λέγαμε 16-17. Εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι στη χειρότερη θα πάμε μία εβδομάδα μετά. Αρκεί τα δικαστήρια να ενεργήσουν γρήγορα. Γιατί και χθες την απόφαση αυτή την περιμέναμε πρωί και μας ήρθε μία ώρα μετά την κλήρωση. Το βράδυ, ναι. Σωστά. Φαντάζομαι και οι ποδοσφαιριστές της Βέρειας και όλων των ομάδων δεν είναι και στα καλύτερά τους, κύριε Μπικά, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, πόσο προετοιμασία να κάνει και πόσο. Οι ποδοσφαιριστές της Βέρειας, της Λάρισας, της Ξάνθης και άλλων ομάδων, οι οποίοι δεν έχουν να κάνουν αυτή τη δικαστική απόφαση, είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα, φανταστείτε τώρα, από τους ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι άνω 25. Και είναι σε, και ανήκουν στις ομάδες που σήμερα, που χθες το βράδυ εκδόθηκε η απόφαση κατά τους. Πολύ προετοιμασία όμως. Οι ποδοσφαιριστές τώρα είναι πολύ πιθανό να μείνουν στον αέρα. Η προετοιμασία έχει λίγο μεγαλώσει επικίνδυνο. Δηλαδή, 2 μήνες, 3 προετοιμασία, κάποια στιγμή. Είναι δύσκολο. Αλλά τι να κάνουμε. Δυστυχώς κάθε χρόνο γίνονται τα ίδια πράγματα και δεν αλλάζει τίποτα. Κύριε Μπίκα, η ευθύνη της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού ποια είναι σε όλο αυτό? Γιατί πολλές αποφάσεις στα δικαστήρια γυρίσαν πίσω. Δηλαδή, άσπρο έλεγε η Επιτροπή, μαύρο έλεγε το δικαστήριο. Έχει ευθύνη και η Επιτροπή. Εγώ δεν είμαι αρμόδιος για να απαντήσω ποιος έχει ευθύνη. Ευθύνη έχουμε όλοι. Προφανώς αν έχει για μερίδιο και η Επιτροπή σε αυτό που γίνεται. Έχουν όλοι. Και η Επιτροπή και η ΕΠΟ και όλοι. Όλοι έχουν μερίδιο ευθύνη για αυτό που γίνεται. Ναι. Δεν γίνεται. Όσοι ασχολούμαστε με το ποδόσφαιρο έχουμε μερίδιο ευθύνης που αφήνουμε να γίνονται τέτοια πράγματα. Το κλειδί που νομίζω ότι το κλειδί είναι, κύριε Μπίκα, αυτό που είπατε στο ξεκίνημα, ότι θα έπρεπε να τηρηθούν οι προθεσμίες. Όποιος δεν μπορεί, δεν προλαβαίνει, είναι πρόβλημά του. Αλλά από τη Super League. Υπό αυτόν τον όρο κιόλας δεχτήκαμε όλες αυτές οι ομάδες να γίνει η αναδιάρθρωση. Δηλαδή η Βέρεια, η Καβάλα, η Καλαμάτα και η Ρόδος δεν είχαν κανένα λόγο να δεχτούν την αναδιάρθρωση από τη στιγμή που είχαν ανέβει αγωνιστικά. Όμως το είδαμε όλοι σαν μια ευκαιρία να αλλάξει το ποδόσφαιρο, να υπάρχουν ομάδες με κριτήρια, με μετοχικά κεφάλαια και γι' αυτό και τη δεχτήκαμε. Τι να πούμε. Ας ευχηθούμε να τελειώσει γρήγορα αυτό το μαρτύριο. Μακάρι, είναι ευχή όλων. Και να ξεκινήσει γρήγορα και το πρωτάθλημα, το οποίο πέρυσι πήρε τα πάνω του. Μακάρι έστω και με αυτό το project των δύο μήλων να δούμε κάτι ωραίο όπως και πέρυσι στην Super League 2. Εντάξει, ανταγωνιστικό θα είναι πολύ το πρωτάθλημα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μακάρι. Γιατί πέφτουν και πολλές ομάδες. Θα είναι και στην κορυφή και προς τα κάτω. Κύριε Μπίκα, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.